Γεια σας, είμαι η Κατιάνα Σπυρίδου από την Ένωση Μαζί για το Παιδί, Σύμβουλος Ψυχικής Υγείας στη Συμβουλευτική Γραμμή Μαζί για το Παιδί 11525. Το Μαζί για το Παιδί συμμετέχει στο Κέντρο Οικογενειακής Ασφάλειας της Google για τα παιδιά, γιατί θεωρεί ότι είναι πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Το διαδίκτυο έχει πάρα πολλά να προσφέρει σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στα παιδιά και τους νέους. Είναι ένα εργαλείο πολύπλευρο. Είναι ένα εργαλείο το οποίο ανοίγει ένα τεράστιο κόσμο. Μέσα από αυτό τα παιδιά και οι νέοι ανακαλύπτουν τόσο τον εαυτό τους όσο και τον υπόλοιπο τους κόσμο. Είναι ένα εργαλείο το οποίο συνθέτει πολύπλοκα περιβάλλοντα και γι' αυτό χρειάζεται να είμαστε αρκετά κι εμείς πολύπλευροι στον τρόπο που θα αντιμετωπίσουμε αυτό και πώς θα τους εκπαιδεύσουμε σχετικά με αυτό. Καταρχήν υπάρχει ο κίνδυνος της αλόγιστης χρήσης, δηλαδή της υπερβολικής χρήσης. Αυτό προκαλεί, όπως θα έχετε ακούσει βέβαια πολλές φορές, και κάποια πολύ συγκεκριμένα συμπτώματα. Δηλαδή μπορεί να υπάρξει κόπωση, μπορεί να υπάρξει ένας εκνευρισμός, μπορεί να υπάρχουν διαταραχές στον ύπνο, μπορεί να υπάρχει φόβος, ανασφάλεια, γιατί η υπερβολική χρήση σε αυτό μπορεί να δημιουργήσει όλα αυτά τα πράγματα. Επίσης μπορεί να δημιουργήσει μια κοινωνική απομόνωση, γιατί μπορεί να απορροφηθεί το παιδί τόσο πολύ από αυτόν τον κόσμο που να ξεχάσει τον πραγματικό κόσμο, ας το πούμε. Ένα παράδειγμα που θα μπορούσαμε να πούμε είναι ένα παιδί το οποίο πήρε τηλέφωνο στη γραμμή 11525, ετών 14, αγόρι, και μου είπε πολύ συγκεκριμένα: είμαι θυσμένος στο διαδίκτυο, δεν μπορώ να σταματήσω. Αυτό επηρέασε τις διαπροσωπικές σχέσεις του με τους γονείς του, γιατί τσακωνόντουσαν όλη τη μέρα, αλλά και ο ίδιος ένιωθε ότι ήθελε να ξεκολλήσει, αλλά δεν μπορούσε. Μιλήσαμε με αυτόν τον νεαρό στο τηλέφωνο, προτείναμε κάποιους συγκεκριμένους στόχους, έτσι ώστε να μπορεί να μετριάσει αυτή τη χρήση, και βέβαια αν βλέπαμε ότι ήταν κάτι πολύ πιο επικίνδυνο για την ασφάλειά του και για την υγεία του, θα παραπέμπαμε σε κάτι πιο εξειδικευμένο. Το αποτέλεσμα της παρέμβασης ήταν ότι μειώθηκαν οι ώρες και το παιδί απέκτησε περισσότερη συνειδητότητα γιατί αυτό έπρεπε να γίνει και πώς. Το Μαζί για το Παιδί συμβουλεύει τους γονείς να είναι πάντα σε ανοιχτό διάλογο με τα παιδιά τους όσον αφορά στη χρήση του διαδικτύου. Το όριο πάντα τίθεται από τον γονιό, όπως σε οτιδήποτε, έτσι και στο διαδίκτυο. Αν σε αυτό προσκρούσουμε σε δυσκολίες σαν γονείς, τότε γι' αυτό υπάρχει και η Συμβουλευτική Γραμμή 11525 ή άλλοι ειδικοί, οι οποίοι μπορούν να μας καλέσουν έτσι ώστε να τους βοηθήσουμε για να στηρίξουν καλύτερα τα παιδιά τους και σε αυτό το ρόλο.